Πέρασε μέσα. Κάθισε. Είσαι καλά? Μια χαρά. Ωραίο. Ωραίο. Έχεις γνώση του ορισμού μας? Του ορισμού σας. Ναι. Έχετε δικό σας ορισμό? Η εταιρεία, ναι. Θέλεις να το διαβάσεις? Πρέπει. Τον έχεις δει προηγουμένως? Όχι. Τότε σωστά είναι. Όσον αφορά τον όρο ρομαντική, η εταιρεία τον ερμηνεύει ως εξής. Οποιαδήποτε χειρονομία, ένδειξη, επικοινωνία, εμφάνιση, μήνυμα, συνεννόηση ή οργανωμένη συνάντηση ή γεγονός το οποίο διαπράττεται με την προοπτική να προωθήσει τη σχέση προς την ερωτική πλευρά. Τελειώσαμε. Ευχαριστώ. Εμά. Πέρασε μέσα. Κάθισε. Όλα είναι μια χαρά. Μήπως επί την ευκαιρία θέλεις να μου μιλήσεις για κάτι άλλο?